Ευχαριστούμε για το Μέγα Έλεος, ευχαριστούμε για την σωτηρία, για την αιώνια ζωή, τον Θεό Πατέρα μας, τον Κύριό μας Ιησού Χριστό και το Πνεύμα Του το Άγιο. Καλησπέρα αγαπητοί θεατές, ακροατές, όσοι τυχαίνει να παρακολουθήσετε αυτήν τη βιντεοσκόπηση. Σήμερα είναι Τρίτη, 17 του Νοέμβρη του 2020. Όλη η Ελλάδα μας και η Θεσσαλονίκη μας βρίσκεται σε πολιορκία από αυτόν τον ιό που μεταδίδεται εύκολα και ταχύτατα. Ο Θεός παρακαλούμε να ενισχύσει τους ανθρώπους που περισσότερο από κάθε ένα άλλον από ανάμεσά μας εκείνοι υπηρετούν όλους όσους έχουν νοσήσει, και τους ελαφριά και τους μέτρια και τους ευρισκόμενους σε δύσκολη κατάσταση υγείας. Ο Θεός να δίνει δύναμη στους γιατρούς και σοφία. Ο Θεός να δίνει πολύ δύναμη και υπομονή στους νοσηλευτές και στις νοσηλεύτριες. Είναι λίγοι λόγω της οικονομικής κρίσεως και είναι λίγα τα νοσοκομεία, λίγα τα κρεβάτια και λίγοι ειδικευμένοι γιατροί της εντατικής. Παρακαλούμε ο Θεός να βάλει στην καρδιά να έρθουν Έλληνες που φύγαν στο εξωτερικό και εδώ η ελληνική κυβέρνηση να τους τιμήσει, να τους καλέσει και να τους καλοπληρώσει όλους. Γιατί το αξίζουν, γιατί σε άλλα πράγματα, σε άλλες εποχές δίναμε μεγάλη αξία σε ανθρώπους που προσφέραν διασκέδαση. Βέβαια οι άνθρωποι διακινδυνεύαν σε δύσκολα αθλήματα όπως το ποδόσφαιρο ή το μπάσκετ, αλλά ακούγαμε ότι για να αγοραστούν οι παίκτες από κάθε ομάδα προσφερόταν πάρα πολλά χρήματα. Και τώρα οι άνθρωποι αυτοί μόνο θέαμα μπορούν να προσφέρουν, μια οπτική ευχαρίστηση, μια πρόοδο στο άθλημα, επιτεύξεις στο να πώς να κοντρολάρουν και να επιτυχαίνουν γκολ ή να αποκρούν γκολ, αλλά εδώ υπάρχουν οι γιατροί και οι νοσηλευτές που σώζουν ζωές από θάνατο. Πόσο καλύτερα θα έπρεπε οι άνθρωποι αυτοί να τιμούνται και να αμείβονται. Όπως επίσης και οι άνθρωποι που υπηρετούν στην αεροπορία, στο ναυτικό, στο πεζικό, σε δύσκολα μηνύματα ή οχούμενα επί της γης, και οι άνθρωποι αυτοί επίσης πρέπει να τους τιμούμε και καλά να πληρώνονται. Ο Θεός λοιπόν να φυλάξει, να βοηθήσει όλους και την κυβέρνηση με σοφία, με σύνεση, με ανθρωπιά, με καλοσύνη, και ας δείξουν ζήλο να πιέσουν τους ξένους, χάρη των οποίων για να μην χάσουν εκείνοι τα χρήματά τους, βάλαν στους ώμους τα δυσβάσταχτα φορτία, τα οικονομικά, και κάναν μεγάλη ζημιά στον ελληνικό λαό, στη πατρίδα μας. Ο Θεός να βοηθήσει, γιατί και οι αγνοί νέοι του παρελθόντος ζητούσαν ελευθερία, ζητούσαν παιδεία, ζητούσαν ψωμί, όμως όλοι πρέπει να καταλάβουμε πρώτα απ' όλα να ζητήσουμε τον Θεό που παρέχει ζωή, που παρέχει υγεία, που παρέχει τον άρτο τον επιούσιο, που μας αγιάζει, αφήνει τις αμαρτίες μας και μας φυλάγει από κάθε κακό. Και μετά από την εκπαίδευση της επίγειας αυτής πορείας μας, ζωής μας, μετά έχουμε να κληρονομήσουμε μαζί με τον Ιησού Χριστό την ουράνια βασιλεία του Πατέρα μας Θεού. Συνεχίζουμε το μάθημα, αγαπητά αδέλφια, αγαπητοί θεατές, ακροατές, από την επιστολή προς Εβραίους, σελίδα 1062, στις μεταφράσεις της βιβλικής εταιρείας του Νεόφυτου Βάμβα και των συνεργατών, σελίδα 1062, επάνω αριστερά, πέμπτο κεφάλαιο. Διότι πας αρχιερέας, λαμβανόμενος από ανθρώπους, καθίσταται υπέρ ανθρώπων, ενώπιον του Θεού, για να προσφέρει δώρα και θυσίες για τις αμαρτίες τους. Και αυτός πρέπει να είναι σε θέση να συμπαθεί αυτούς που πέφτουν σε αμαρτία αγνώντας το θέλημα του Θεού, ή ενώ το ξέρουν αποφασίζουν να πλανωθούν, να πλανηθούν, να ανομήσουν και έτσι αμαρτάνουν. Και τις δύο όμως αυτές κατηγορίες οι ιερείς και αρχιερείς πρέπει να τους υπηρετούν. Αυτός λοιπόν ο αρχιερέας που λαμβάνεται εξ ανθρώπων και καθίσταται από τον Θεό να υπηρετεί ανθρώπους αμαρτωλούς, πρέπει να καταλάβει ότι και αυτός περίκειται ασθένεια, είναι περιενδυμένος ασθένεια. Και μάλιστα για τη δική του ασθένεια, που σημαίνει ο άνθρωπος που είναι σε ασθένεια, ο πρώτος ο Αδάμ και έτσι όλοι εμείς, δεν μπορεί να αντιμετωπίσει, δεν μπορεί να νικήσει την αμαρτία. Ούτε τον εχθρό της ψυχής μας, έτσι όπως είναι με αυτή την ασθένεια μόνος του. Και ο νόμος έδινε δύναμη στην αμαρτία και ήταν όπλο στα χέρια του εχθρού.
Ο δε άνθρωπος έμενε μόνο με την γνώση ότι ενώ ο Θεός είναι αμαρτωλός, και ο ίδιος όμως εννοεί και βλέπει τις αμαρτίες και μας του δείχνει αυτό που δεν αρέσει στο Θεό, και εκεί ο άνθρωπος παρασύρεται και το επιθυμεί. Δηλαδή του ανάβει την επιθυμία, την οποία όμως δεν μπορεί να νικήσει γιατί είναι σε ασθένεια. Από αυτό το πρόβλημα το μεγάλο, που οι εντολές του Θεού είχαν μέσα και θάνατο σε αυτούς που δεν περιπατούν κατά πάντα εις τον νόμο, από αυτό το μεγάλο πρόβλημα μας ελευθέρωσε ο Χριστός επάνω στο Σταυρό. Απέσυρε, τελείωσε, σταμάτησε, έλυσε, προσήλωσε τον νόμο των διαταγμάτων που είχαν βέβαια άγιες εντολές Θεού, αλλά συνδεδεμένες με θάνατο σε αυτούς που δεν μπορούν, και κανένας δεν μπόρεσε και κανένας δεν μπορεί με τη δύναμή του να τις εφαρμόσει. Ο ίδιος ο Κύριος το φανέρωσε, ο Ιωάννης το γράφει στο Ευαγγέλιο, ουδής από εσάς, και μίλησε σε αυτούς που ερχόταν να κοντραριστούν με τον Ιησού Χριστό, ότι εμείς είμαστε παιδιά του Αβραάμ και εμείς έχουμε ναό και εμείς έχουμε συναγωγές και εμείς ξέρουμε τους προφήτες και εμείς αγαπούμε και είμαστε μαθητές του Μωυσέως. Και λέει ο Κύριος, ουδής από εσάς τηρεί τις εντολές του Μωυσέως. Έτσι λοιπόν και ο αρχιερέας περίκειται ασθένεια και για αυτήν χρωστεί, που σημαίνει ότι αμαρτάνει και αυτός, και χρωστάει γι' αυτό, όπως και για το λαό, να προσφέρει και για τον εαυτό του θυσία υπέρ αμαρτιών. Και τώρα από αυτούς τους αρχιερείς που ήταν στο λαό Ισραήλ, κανένας δεν έπαιρνε τη τιμή μόνος του, ταύτινη στον εαυτό του, αλλά εκείνον τον οποίον ο Θεός διόριζε στη θέση αυτή, τον καλούσε ο Θεός στη θέση αυτή, όπως έγινε και με τον Ααρών από τη φυλή Λεβί. Έτσι και ο Χριστός δεν εδόξασε τον εαυτό του να γίνει αρχιερεύς, αλλά εκείνος που ελάλησε προς αυτόν τότε που τον ανέστησε ο Θεός, Υιός μου είσαι εσύ, εγώ σήμερα σε εγέννησα, και όπως και αλλού λέγει, εσύ είσαι ιερέας εις τον αιώνα κατά τη τάξη Μελχισεδέκ. Δεν είναι από τη φυλή Λεβί, ο Ιησούς μας Χριστός είναι από τη φυλή του Ιούδα, αλλά εδώ γίνεται, αγαπητά αδέλφια, από τον ίδιο τον Πατέρα Θεό, ο άνθρωπος Ιησούς Χριστός, ιερέας εις τον αιώνα κατά τη τάξη Μελχισεδέκ, που σημαίνει ότι αλλάζει, αγαπητά αδέλφια, η ιεροσύνη από ανθρώπους που αφού πέθαινε ο προηγούμενος έπρεπε να αναλάβει ο επόμενος εν ζωή, από τη φυλή Λεβί. Τώρα όμως ο Ιησούς Χριστός δεν πεθαίνει, αφού πέθανε μια φορά, αναστήθηκε, πλέον δεν πεθαίνει. Το καταπέτασμα της σαρκός αυτού εσχίστη, εσταυρώθη, επληγώθη, πέθανε και άνοιξε την οδό στα Άγια των Αγίων Επουρά, στα δεξιά του Θεού, και μεσητεύει για μας. Όπως για αυτό που 14, 15 και 16 εδάφια του προηγουμένου κεφαλαίου. Έχουμε αρχιερέα Μέγα που διήλθε τους ουρανούς, Ιησούν των Υιών του Θεού. Γι' αυτό εμείς τώρα θα κρατηθούμε και θα κρατήσουμε αυτή την πίστη, αυτή την ελπίδα. Συνεχίζουμε λοιπόν εδώ. Έτσι και ο Χριστός δεν δόξαστε τον εαυτό του να γίνει αρχιερέας, αλλά αυτός που ελάλησε προς αυτόν, Υιός μου είσαι εσύ, εγώ σήμερα σε γέννησα, αυτό το είπε ο Θεός, όταν τον ευαρέστησε ο Υιός του αγαπητός, ο δούλος του Θεού, εκπληρώνοντας κάθε δικαιοσύνη, υπακούντας κατά πάντα, και τότε τον ανέστησε ο Θεός και τότε εγεννήθηκε πρωτότοκος εκ των νεκρών. Πρωτότοκος μεταξύ πολλών αδελφών και πρωτότοκος της νέας κτήσεως του Θεού, της παλαιγενεσίας. Και τον διόρισε ιερέα κατά τη τάξη Μελχισεδέκ. 7 εδάφια. Ο οποίος άνθρωπος Ιησούς Χριστός εν τες ημέρες της σαρκός αυτού, αφού με κραυγή δυνατή και με δάκρυα προσέφερε δεήσεις και οικεσίες προς το δυνάμενο να σώσει αυτόν εκ του θανάτου και εισακούστη δια την ευλάβεια αυτού, και αιτιόν Υιός έμαθε την υπακοή αφόσον έπαθε. Και εδώ, αγαπητά αδέφια, οι άνθρωποι τον είδαν ως Υιόν ανθρώπου και εκείνος ταπεινά μιλούσε. Τι να με λένε οι άνθρωποι εμένα τον Υιόν του ανθρώπου? Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι είναι ο μονογενής Υιός του Θεού. Και από αυτόν λάβαμε χάρη και λαμβάνουμε συνεχώς χάρη, και ενώ από το Θεό μεν εδόθη ο νόμος στο Μωυσή, αλλά η σωτηρία μας, αλλά η χάρη που μας δίνει ο Θεός, αλλά όλη η αλήθεια δίδεται και πραγματοποιείται από τον Ιησού μας Χριστό, με τον ερχομό Του, με το θάνατό Του και με την Ανάστασή Του και με τον ερχομό του Πνεύματός Του του Αγίου σε αυτούς που δεχτήκατε,
που πιστέψανε ή που δέχονται, που πιστεύουν στο όνομα του Ιησού μας Χριστού. Και έτσι λοιπόν ο Υιός έδειξε ότι είναι υπάκουος από όλα όσα έπαθε. Και απεδείχθη λοιπόν ότι είναι αίτιος της σωτηρίας αιωνίου να προσφέρει σε όλους, σε ποιους όλους, που υπακούνε εις Αυτόν. Και ονομάστηκε από τον Θεό αρχιερέας κατά τη τάξη Μελχισεδέκ, περί του οποίου πολλά έχουμε να είπαμε και δυσερμήνευτα, διότι εγίνατε νοθρίστας ακουάς, και εδώ είναι κάθε χριστιανός, κάθε χριστιανή να προσέξει πάντοτε να έχει την καλή διάθεση να θέλει να μάθει με κάθε ακρίβεια το θέλημα του Θεού. Βιάζεται. Γνωρίζουμε ότι ο Κύριος σε αυτό το έργο, αγαπητά αδέρφια, με τον εφό μας τον Ηλία Καλατζή εδώ στη Θεσσαλονίκη, τον εφό μας τον Λεωνίδα το Φέγκο στην Αθήνα και άλλα αδέλφια, και εργάστηκε ο Θεός και πρόσθεσε ψυχές στην Εκκλησία, αλλά πρέπει να είμαστε συνεχώς προσεκτικοί να δούμε τι ακριβώς παρέδωσαν οι Άγιοι Απόστολοι του Θεού, τι κηρύξανε και πώς το εφαρμόσανε. Αλλά αυτά για να τα μάθεις δεν πρέπει να παρασυρθείς κατευθείαν σε μια μελέτη όλης της Αγίας Γραφής, γιατί θα πελαγώσεις, γιατί θα μπερδευτείς. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν να μάθουμε κατευθείαν τη γνησιότητα, την ακρίβεια της πίστεώς μας, όπως την παρήγγειλε να την κηρύξουν ο ανεστημένος Χριστός στους δικούς του μαθητές, τους οποίους απέστειλε Αποστόλους με 5 διακονίες και με 9 χαρίσματα Πνεύματος Αγίου και με πλήρη αποκάλυψη όλων των μυστηρίων του Θεού. Αυτοί έχουν 3 χαρίσματα μεγάλα, λόγω σοφίας, λόγω γνώσεως και λόγω πίστης. Από αυτούς θα μάθουμε. Δεν χρειάζεται να ρωτάμε ή να ζητάμε από το Θεό, δείξε μου όνειρα, αποκάλυψέ με Κύριε. Μας τα έχω αποκαλύψει, παιδί. Άνοιξε και διάβασε. Τα μυστήρια του Θεού αποκαλύφθηκαν στους Αποστόλους αυτού και προφήτες. Και την Εκκλησία του Ιησούς Χριστός την οικοδομεί τώρα στο κήρυγμα, στη διδαχή, στα λόγια, σε όσα εφαρμόσανε, σε όσα αφήσαν παρακαταθήκη οι Απόστολοι του και οι προφήτες του. Αυτό το λέει δεύτερο κεφάλαιο προς Εφεσίους. Εκεί πάνω έχουμε οικοδομηθεί. Και εκείνοι με τη σειρά τους, με έλεος και χάρη Θεού, έχουν οικοδομηθεί με πίστη πάνω στον φανόντα και αναστάντα Ιησού Χριστό. Όταν ήρθε ο Χριστός, αγαπητά αδέρφια, οι άνθρωποι της θρησκείας τον απεδοκίμασαν. Οι οικοδομούντες είδαν αυτό το ωραίο λιθάρι, αλλά το παρεξήγησαν. Αλλά δεν τους άρεσε, γιατί δεν το διάλεξαν αυτοί, αλλά αυτό το λιθάρι ήρθε από το Θεό. Και αντί να το χρησιμοποιήσουν στην οικοδομή, κάναν την οικοδομή αυτή πάνω στα λόγια του Μωυσέως. Και το λιθάρι αυτό το πολύτιμο του Θεού, το εκλεκτό και το έντιμο, τον Ιησού Χριστό, τον εξουθενήσαν, τον απορρίψαν, τον αφήσαν έξω από την οικοδομή. Αλλά εκεί που τον αφήσαν έξω από το στρατόπεδο, έξω από την οικοδομή, με αυτό και πάνω σε αυτό το λιθάρι προσθέθηκαν οι Απόστολοι και οι προφήτες, θεμέλιοι λίθοι της Εκκλησίας μετά τον Ιησού Χριστό, και πάνω εκεί προσθέτει ο Κύριος τους σωζωμένους. Και αυτή η οικοδομή επάνω στο Χριστό και στους Αποστόλους, αυτή είναι η οικοδομή Θεού, αυτό είναι έργο Θεού. Και τα άλλα έργα δεν έρχονται στην οικοδομή του Θεού. Αυτές οι οικοδομές δεν θα πάνε στον ουρανό. Δεν θα έχουν καλή πρόοδο. Δεν χτίζουν πάνω στην αληθινή πέτρα, στο αληθινό θεμέλιο. Θα κατακρεμνιστούν. Ευχαριστούμε τον Θεό, αγαπητά αδέρφια. Να μην είμαστε λοιπόν νοθροί στις ακοές, να ακούμε. Πάνω σε αυτό μπορεί να μας βοηθήσει πάλι η επιστολή του Αποστόλου Παύλου. Το λέει στον Τίτο, το λέει όμως, αγαπητά αδέρφια, και στο Τιμόθεο. Στο Τιμόθεο θα διαβάσω, στη δεύτερη επιστολή, 4ο κεφάλαιο. Διαμαρτύρομαι λοιπόν εγώ ενώπιον του Θεού και του Κυρίου Ιησού Χριστού, ως της μέλη να κρίνει ζώντας και νεκρούς εν τη επιφανία αυτού και τη βασιλεία αυτού, εσύ παιδί μου, δούλε του Θεού, με τα χαρίσματα που σου έδωσε ο Θεός, τις διακονίες, δασκάλου, ποιμένα και ευαγγελιστού, κήρυξε το λόγο και επίμενε και το κατάλληλο καιρό και κάποιον καιρό που μπορεί να φαίνεται ότι δεν είναι ο κατάλληλος. Έλεγξε, επίπληξε, προέτρεψε με τα πάσης μακροθυμίας και διδαχής, διότι θα έρθει καιρός που δεν θα υποφέρουν την υγιένουσα διδασκαλία, αλλά θα ζητήσουν, θα προτιμήσουν να έχουν δασκάλους κατά τις επιθυμίες τους, για να γαργαλίζουν την ακοή τους.
και τότε θα συμβεί αυτό το κακό. Από με την αλήθεια θα αποστρέψουν την ακοή αυτών, εις δε τους μύθους θέλουσι εκτραπεί. Και σήμερα πόσοι χριστιανικοί μύθοι με φαινόμενο, με προβιά, με ένδυμα ότι είναι χριστιανικοί, ότι είναι πνευματικοί, ότι δήθεν βοηθάνε στον αγιασμό, αλλά είναι μύθοι. Και μάλιστα από ανθρώπους που δεν υποτάσσονται στην αλήθεια. Μάλιστα θα σηκωθούν άνθρωποι, θα πούν διδασκαλίες για να γίνετε πιο άγιοι, μη παντρεύεστε και μη τρώτε ορισμένα φαγητά. Αλλά ο Θεός αγιάζει τα φαγητά με το λόγο Του. Αλλά ο Θεός ευλόγησε τους ανθρώπους να παντρεύονται. Και τι είναι αυτοί που διδάσκουν τέτοιες διδασκαλίες? Άνθρωποι ψεύτες με καμένη συνείδηση. Και η προέλευση των διδασκαλιών αυτών δαιμονιώδης, από δαιμόνια. Φοβερή κατάσταση. Και όποιοι προσέξουν τέτοιες διδασκαλίες πέφτουν έξω από την πίστη. Έτσι λοιπόν μην είστε πλέον νοθροί στις ακοές, ξυπνήστε λοιπόν, προσέξτε, αγρυπνήστε, προσέχετε, εξετάστε αν καταγίγνεστε, αν προσέχετε, αν καταρτίζεστε στην υγιένουσα διδαχή των Αποστόλων. Θα έπρεπε και να τώρα πάλι, καθώς δεν προσέξατε, διδάσκει τα αρχικά στοιχεία των λόγων του Θεού. Καταντήσατε να έχετε ανάγκη γάλακτος και όχι στερεάς τροφής. Γιατί εκείνος που χρειάζεται και μπορεί μόνο γάλα να πίνει, είναι άπειρος του λόγου της δικαιοσύνης. Είναι άσχετος. Δεν ξέρει τα βαθιά νοήματα της αποκαλύψης που έδωσε ο Θεός στους Αποστόλους. Γιατί ακόμα παραμένει νήπιος. Όμως, αυτοί που έχουν προχωρήσει και έχουν ολοκληρωθεί, ο Παύλος λέει δεν έγινε τέλειος, εδώ εννοεί τους ολοκληρωμένους. Ή όταν λέει ο Κύριος θα απαντήσει, θα σκύψει, θα ακούσει την προσευχή του ανθρώπου που με τέλεια καρδιά τον επικαλείται. Τέλεια καρδιά, τέλειος άνθρωπος δεν υπάρχει. Όπως είπε και για τον Δαβίδ, βρήκα άνδρα κατά την καρδία μου. Ο οποίος όμως αμάρτησε και μάλιστα βαρύτατα κάποια στιγμή. Αλλά τι είναι, με όλη την καρδιά. Ήξερε ο Δαβίδ να μετανοεί και με όλη την καρδιά να επικαλείται τον Θεό. Αυτοί λοιπόν που με όλη τους την καρδιά αγαπάνε, ομολογούν τα λάθη τους στο Θεό, αυτοί λοιπόν έχουν προχωρήσει και μπορούν να τρώνε στερεά τροφή και έχουν τα αισθητήρια και γυμνασμένα και μπορούν να διακρίνουν το καλό και το κακό. Και εδώ όπως κηρύττει στους Εβραίους πρέπει να διακρίνουν ότι το παλαιούμενο και γυράσκον πάει στην άκρη, αφανίζεται. Γιατί τώρα ο Θεός κάνει διαθήκη νέα και τη γράφει στις καρδιές των ανθρώπων. Και νέας διαθήκης μεσίτης δεν είναι ο Μωυσής, αλλά είναι ο ανώτερος κατά πολύ, ο Ιησούς μας ο Χριστός. Όσο πιο ανώτερος είναι ο άνθρωπος που έκτισε ένα σπίτι, από το ίδιο το σπίτι, έτσι και ο Ιησούς Χριστός είναι πολύ ανώτερος, γιατί είναι ο Θεός που κατασκεύασε τα πάντα, είναι πολύ ανώτερος από τον Μωυσή. Αυτοί λοιπόν που έχουν αισθητήρια και γυμνασμένα, αυτό θα το καταλάβουν. Αυτό λέει εδώ. Και προχωράω στο επόμενο κεφάλαιο, το έκτο. Γι' αυτό μπορούμε τώρα και θα πρέπει πλέον να αφήσουμε την αρχική διδασκαλία του Χριστού και ας προχωρήσουμε στην ολοκλήρωση, στη τελειότητα, χωρίς να χρειάζεται να βάλουμε εκ νέου θεμέλιο μετανοίας από νεκρά έργα και πίστοση στον Θεό, από τη διδαχή των βαπτισμών, την επίθεση των χειρών και της Αναστάσεως των νεκρών και της κρίσεως της αιωνίου. Και τούτο θέλουμε κάνει αν επιτρέπει ο Θεός. Πρέπει λοιπόν αδέρφια λέει να προχωρήσετε. Τώρα δεν είναι να μάθετε πάλι να σας πούμε ότι πρέπει να μετανοήσετε, να βαπτιστείτε στο όνομα του Κυρίου, να ζητήσετε ο Ιησούς Χριστός να σας βαπτίσει με Πνεύμα Άγιο, να ζητήσετε να επιθέσουμε τα χέρια, να έρθει σε εσάς διαμέσου χάρισμα πνευματικό. Όταν θα παραστεί δεν έχουν γνωρίσει ακόμα αυτές τις ευλογίες του Θεού, θα το κάνουμε και αυτό. Εδώ να δούμε λίγο αγαπητά αδέρφια, στο 10ο κεφάλαιο πρώτης προς Κορινθίους επιστολή, λέει σελίδα 1013, δεν θέλω να γνωρείτε αδέλφια, ότι οι πατέρες μας ήσαν όλοι κάτω από την Εφέλη και όλοι δια της θαλάσσης διήλθον και όλοι στο Μωυσή ευαπτίστησαν εν την Εφέλη και εν τη θαλάσση. Βλέπετε αγαπητά αδέλφια, στο όνομα του Κυρίου Ιησού Χριστού κατά τη στοιχεία οι χριστιανοί βαπτίζονται και ο Ιησούς Χριστός μας βαπτίζει στο Πνεύμα το Άγιο, μας δίνει μερίσματα Πνεύματος Αγίου. Και συνεχίζω αγαπητά αδέλφια, 4 εδάφια και εδώ χτυπάει ένα πολύ ισχυρό κουδούνι, μια πολύ ισχυρή σιρήνα, προειδοποίηση. Προσέξτε λέει, εάν καταφρονήσετε τώρα το λαλούντα
από τους ουρανούς, τον Υιόν του Θεού, εάν τον απορρίψετε, εάν τον αθετήσετε, τότε δεν είναι ότι απλώς ενώ είστε στην οδό της σωτηρίας, στην αλήθεια και στη ζωή, από απερασκεψία ή ανοησία ή από κάποια επιθυμία σας πέφτετε σε κάποια αμαρτία μέσα στην οδό. Αυτό, αν ομολογήσετε την αμαρτία σας, αν ζητήσετε το αίμα του Χριστού να σας πλύνει, αν αγαπάτε το θέλημα του Θεού και θέλετε τη Βασιλεία του Θεού, ο Θεός θα σας ελεήσει και θα προχωρήσετε. Αν όμως αθετήσετε το λαλούντα από τους ουρανούς, εάν όμως καταφρονήσετε, αν θεωρήσετε κοινό το αίμα της Διαθήκης, εάν προσβάλλετε τη δωρεά, τα δώρα, την ενέργεια, την αληθινή του Θεού που ήρθε και ευλόγησε τη ζωή σας και σας έδωσε χαρίσματα Πνεύματος Αγίου, αν το κάνετε αυτό, τότε πέφτετε στη θανάσιμη αμαρτία, τότε δεν μένετε πλέον στην οδό, αλλά πέφτετε έξω παρά την οδό. Τότε, αγαπητά αδέρφια, δεν γίνεται πλέον να σωθείτε, γιατί πλέον δεν το θέλετε. Γιατί ήσασταν στην οδό της σωτηρίας και την καταφρονήσατε, την κατεσχήνατε, την ντροπιάσατε, την αθετήσατε, την προσβάλατε και φύγατε από αυτήν. Αυτό είναι αυτό που λέει. Κανένας μην σκεφτεί, και εδώ θέλει να διδάξουν οι δούλοι του Θεού, δεν είναι ότι αν ο άνθρωπος ενώ είναι στο θέλημα του Θεού, στην οδό του Κυρίου, πιστεύει στον Ιησού Χριστό, φουντώσει μια επιθυμία μέσα του, γυρίσει πίσω σε κάποια παλιά του επιθυμία και κάνει κάτι άσχημο, και βεβαίως θα λυπηθεί το Πνεύμα του Άγιο και βεβαίως θα ελεχθεί και βεβαίως αν θα δει το λόγο και το θέλημα του Θεού, θα ελεχθεί, θα ντροπιαστεί, θα μετανοήσει, θα ομολογήσει την αμαρτία του, θα ζητήσει το έλεος του Θεού. Εδώ είναι, αγαπητά αδέρφια, αυτοί που έχουν παραπέσει δεν μπορούν να ανακοινιστούν πάλι σε μετάνοια, δεν μπορούν να μετανοήσουν, δεν θέλουν να μετανοήσουν. Και δεν γίνεται τώρα, τι, να ξανάρθει ο Χριστός να σταυρωθεί, δεν γίνεται. Είναι, λέει, όπως ο Θεός ευλογεί μία γη, ένας γεωργός ευλογεί ένα χωράφι, το ποτίζει, το σκαλίζει, το βάζει κοπριά και βγάζει μόνο αγκάθια και βγάζει μόνο άγριους καρπούς. Τον μπολιάζει και δεν δέχεται τον μπόλι. Αυτό το δέντρο θα κοπεί, θα πεταχτεί στη φωτιά. Αυτή η γη που εκφύει αγκάθια και τριβόλους είναι αδόκιμος και πλησίον κατάρας, της οποίας το τέλος είναι να καυθεί. Και αυτή είναι προφητεία, αγαπητά αδέρφια, για το λαό Ισραήλ. Αφού αθετήσαν, αφού προσβάλαν, αφού τους μαθητές του Ιησού Χριστού μετά τη σταύρωση του Χριστού κυνηγήσαν και τους χριστιανούς που κάναν και εκείνοι πολλά θαύματα στο όνομα του Ιησού Χριστού και δεν θέλαμε κανένα τρόπο να καταλάβουν και θέλουν να δικαιωθούν μόνο με την εφαρμογή του νόμου, που κανένας δεν μπορεί να εφαρμόσει τον νόμο, αλλά εκείνοι επιμένανε και αρνηθήκανε. Εκεί μετά ήρθαν οι Ρωμαίοι και κάψαν την πόλη εντελώς, και αυτό έγινε το 70. Ήρθε η ώρα και έπεσε η οργή του Θεού επάνω τους. Εδώ, αγαπητά αδέρφια, προειδοποιεί, διαμαρτύρεται, μη τυχόν και αθετήσετε το λαλούντα από τους ουρανούς. Μη τυχόν και μιλήσετε άσχημα και προσβλητικά και θεωρήσετε τυποτένια τη θυσία, τυποτένια το αίμα του Ιησού Χριστού. Μην πάτε να το συγκρίνετε, μην γυρίζετε πίσω να σωθείτε με ζωοθυσίες, με αίμα ταύρου και ζώων, με το να προσπαθείτε να εφαρμόσετε τις εντολές της Παλιάς Διαθήκης. Δεν μπορείτε έτσι όπως είστε. Ο άνθρωπος είναι περιενδυμένος ασθένεια και ο αρχιερέας ακόμα. Δεν μπορεί να γλιτώσει. Ο νόμος δίνει δύναμη ή η αμαρτία παίρνει δύναμη από τον νόμο. Το δε νόμο τον έχει όπλα στα χέρια του εχθρός. Δεν μπορείς να τον πολεμήσεις με αυτόν τον τρόπο. Αλλά όσοι έχουν πιστέψει στον Χριστό, για αυτούς το έργο του Ιησού Χριστού τους ελευθερώνει από την κατάρα του νόμου, από την οργή του νόμου, από τις ποινές του νόμου που είναι θάνατος. Και τους δίνει δύναμη με το Πνεύμα του το Άγιο να μπορούν και τα έργα του σώματος να θανατώσουν, να αγιαστούν, να καθαριστούν και δύναμη με την πίστη αυτή να νικήσουν την αμαρτία, τα πάθη τους, τον εχθρό, τα πάντα. Αλλά πρέπει να είναι με όλη τους την καρδιά, με τέλεια καρδιά, δοσμένοι να ακολουθούν τον ανεστημένο Ιησού Χριστό. Πειθαρχούντες, καταρτιζόμενοι μόνο με τη διδαχή των Αποστόλων. Όχι με μύθους ανθρώπων. Όχι με εντολές ανθρώπων που είναι δίθεν και πνευματικές. Ευλογίζει λοιπόν του αυτούς που δεχτήκαν τον Ιησού Χριστό και τους παρηγορεί και λέει: για σας δε, αδέρφια χριστιανοί από το έθνος Ισραήλ, από τα έθνη Ισραήλ, αν και λαλούμε έτσι,
μίλησα σκληρά για αυτούς που αθετούν το έργο του Χριστού, όμως για σας είμαστε πεπισμένοι ότι έχετε τα καλύτερα και τα συνεχόμενα με τη σωτηρία. Με τον Χριστό έχουμε τα πάντα, είμαστε πλήρεις σε Αυτόν. Και ο Θεός δεν είναι άδικος, 10 εδάφιο, να λησμονήσει το έργο σας και το κόπο της αγάπης που δείξατε στο όνομα Αυτού, υπηρετήσαντες τους Αγίους και υπηρετούντες. Πώς είχαν έργα πολλά και καλά? Γιατί πιστεύαν στο όνομα του Ιησού Χριστού. Ο Θεός τους ετοίμασε για καλά έργα, αυτού ποίημα είμαστε, σε έργα καλά τα οποία ετοίμασε ο Θεός να περπατήσουμε σε αυτά, θα πει. Αλλά η σωτηρία μας είναι δώρο, δίδεται σε εμάς από το έλεος, από τα σπλάχνα του Θεού κατά χάρη. Για τις πίστεως είμαστε σωσμένοι και τούτο είναι Θεού του δώρο. Δεν είναι από δικά μας έργα. Όμως ο Θεός έτσι μας πλάθει τώρα, δια Ιησού Χριστού, με το πνεύμα αυτού το Άγιο μέσα μας, και μας δίνει το πνεύμα το Άγιο καρπόν ευλογημένο. Να έχουμε σπλάχνα, να έχουμε κατανόηση, να έχουμε καλοσύνη, να έχουμε υπομονή, να έχουμε πραότητα, να έχουμε εγκράτεια, να έχουμε πίστη, να έχουμε την αγάπη του Θεού. Και έτσι είχαν λοιπόν οι πιστεύσαντες, οι ακολουθούντες το όνομα του Ιησού Χριστού και υπηρετήσανε Αγίους και υπηρετείτε. Επιθυμούμε δε να δείχνει ο καθένας από εσάς το ίδιο ενδιαφέρον για να πληροφορείτε, για να διαδίδετε, για να κηρύτετε, για να μαθαίνουν όλοι για την ελπίδα που έχετε και αυτό να το κάνετε το καλό έργο μέχρι τέλους. Έτσι λοιπόν να μην είστε νοθροί, αλλά μιμητέ το διαπίστεως και μακροθυμίας κληρονομούντων τας επαγγελίες. Ναι, με την πίστη, με υπομονή, με ανεκτικότητα, με το καρπό του Πνεύματος του Αγίου, στα έργα τα καλά που ετοίμασε ο Θεός θα περπατήσουμε σε αυτά και θα κληρονομήσουμε τις επαγγελίες. Γιατί ο Θεός έδωσε επαγγελίες. Απ' την πρώτη, ποιήσου με έναν άνθρωπο κατ' εικόνα και καθομοίωση. Εν το σπέρματί σου Αβραάμ θα ευλογηθούν πάντα τα έθνη. Και το σπέρμα σου που θα ευλογηθεί από το σπέρμα που είναι ο Ιησούς Χριστός θα είναι άπειρο, λέει. Θα είναι πάρα πολύ. Όπως οι κόκκι στην ακρογιαλιά της άμμου. Όπως τα αστέρια στον ουρανό, στο στερέωμα. Αυτός που εκπληρώνει τις επαγγελίες όλες είναι ο Θεός. Και τις εκπληρώνει με τον δούλο του, με τον Υιό του τον αγαπητό, με τον Ιησού μας Χριστό. Αυτός εκπληρώνει πάσα τη του Θεού. Το θέμα είναι, αγαπητά αδέρφια, ότι ο Θεός είναι πάνω από όλα σε όλα. Και θα γίνει αυτό που ακριβώς θέλει ο Θεός. Και υπάρχει συγκεκριμένη βουλή του Θεού που είναι αμετάθετη. Θα γίνει οπωσδήποτε αυτό που θέλει ο Θεός. Σε κάποια μικρότερα σημεία, εκεί μπορεί ο Θεός κάτι να επιτρέψει. Αλλά το γενικό σχέδιο του Θεού και η αμετάθετη βουλή του θα πραγματοποιηθούν όπως ακριβώς έχουν αναγγελθεί από το Θεό. Βέβαια αυτά ήταν μυστήρια στην Παλιά Διαθήκη, αλλά τώρα τα μυστήριά του αποκάλυψε στους δούλους αυτού και προφήτες. Κοιτάξτε, λέει, ο Θεός έδωσε τον νόμο και συνέκλεισε όλους την αμαρτία, γιατί ουδής μπορεί, επειδή έχει ασθένεια, να εκτελέσει τον νόμο. Αλλά ο νόμος ήταν συνδεδεμένος και με ποινή θανάτου. Εάν φάτε από τούτο το καρπό του δέντρου της γνώσεως του καλού και του κακού, δεν λέει θα αμαρτίζετε, λέει θα πεθάνετε. Έτσι λοιπόν όλες οι εντολές θανατώνουν. Όλες οι εντολές ρίχνουν κατάρα στον άνθρωπο το αδύναμο που δεν μπορεί να σταθεί κατά πάντα στο θέλημα του Θεού. Και βρίσκεται σε απογοήτευση, σε φόβο, σε λύπη, σε στεναχώρια μπροστά στον Άγιο Θεό. Αλλά όλα αυτά ήρθε και τα άλλαξε ο Χριστός. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και μας είπε ότι είναι ο πατέρας μας ο αγαθός, ο πατέρας μας ο ουράνιος. Αγαπάει και νοιάζεται για όλα τα πλάσματά του και πολύ περισσότερο για τους ανθρώπους. Και γι' αυτό, καθώς τόσο πολύ μας αγάπησε, στη συγκεκριμένη στιγμή μας αγάπησε πιο πολύ και τον Υιό του τον μονογενή, τον οποίον έδωσε πάνω στο σταυρό για να μην απολεστεί πάσο πιστεύουμε σε αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνιο. Και αν γνωρίσει ο άνθρωπος αυτήν τη τέλεια αγάπη με την οποία μας αγαπάει ο Θεός, τότε η γνώση αυτή της τέλειας αγάπης του Θεού προς τον άνθρωπο βγάζει από τον άνθρωπο κάθε φόβο και κάθε ανησυχία. Αγαπητά αδέρφια, με απλά παραδείγματα ο Κύριος και απλά λόγια βοήθησε τους ανθρώπους που είχαν το φρενάρισμα, είχαν την ενοχή της αμαρτίας. Ο Κύριος καλεί να μπει, ζητάει από τον Πέτρο να μπει στο πλοιάριό του, γιατί τα πλήθη πέφτανε πάνω του, όσοι τον αγγίζαν θεραπευόταν, αλλά έπρεπε να ακούσουν και τα λόγια του Θεού. Και λέει, να έρθω στο πλοιάριό σου, να πάμε πιο μέσα να μ' ακούσουν όλοι στην ακρογελιά. Και λέει, έλα διδάσκαλε.
Εκεί την ώρα καθάριζε τα δίχτυα του ο Πέτρος. Και πιο μέσα το πήγε, το οδήγησε το πλοιάριο ο Πέτρος, ώστε όλοι να τον βλέπουν και με επιφάνεια ανακλαστική τα νερά τα οποία κράτησε ο Θεός ήσυχα εκείνη την ώρα, κήρυξε και τα λόγια του ακουστήκαν πολύ καλά από όλους. Και ο Πέτρος είπε τι ωραία λόγια, πρώτη φορά ακούμε ότι ο Θεός είναι πατέρας και μας αγαπά. Άρα δεν γιάσαμε και δεν πιάσαμε τίποτα και τώρα κουράζουμε να καθαρίσουμε τα δίχτυα και αύριο που θα ρίξουμε τα δίχτυα ή το βράδυ που θα ρίξουμε θα πιάσουμε άραγε τίποτα. Ανησυχία, στεναχώρια, η μέριμνα, η καθημερινότητα που είναι σκληρή πολλές φορές. Τι θα γίνει τώρα? Και μετά αφού τελείωσε την ομιλία του λέει στον Σίμωνα, του λέει πήγαινε το πλοιάριο πιο μέσα και ρίξε τα δίχτυα σου, θα ψαρέψουμε τώρα. Λέει τέτοια ώρα ξέρω εγώ σαν ψαράς, ψάρια δεν υπάρχουν. Είναι στα βάθη, είναι αλλού. Αλλά επειδή ωραία μίλησες, πιστεύω ότι για να το λες αυτό κάτι ξέρεις. Πιστεύω στα λόγια σου και ρίχνω τα δίχτυα μου όπως με προστάζεις. Πειθαρχώ στα λόγια σου. Και τι έγινε μετά από λίγο, δεν μπορούσε να σηκώσει τα δίχτυα. Είχαν μαζευτεί μέσα πάρα πολλά ψάρια. Καλεί τους συντρόφους, τους συνεταίρους, τους γιους του Ζεβεδαίου, Ιωάννη και Ιάκωβο, και από την άλλη μεριά ανασηκώνουν τα δίχτυα και γεμίζουν τα πλοιάρια τους, τα οποία κοντέψαν να βουλιάξουν, αλλά δεν βουλιάξαν. Μια μεγάλη ψαριά και για τον Σίμωνα Πέτρο και τον Ανδρέα και για τον Ιωάννη και τον Ιάκωβο. Εκεί τρομάζει στο θαύμα, αναγνωρίζει ότι έχει να κάνει με άνθρωπο του Θεού που ο Θεός είναι μαζί του, με τον Ιησού, και λέει εσύ είσαι Άγιος του Θεού, εγώ όμως είμαι αμαρτωλός. Τώρα να μην έρθει κακό σε μένα και θυμηθεί ο Θεός τις αμαρτίες μου, σε παρακαλώ, δεν αξίζω εγώ να είμαι με σένα, εσύ δεν πρέπει να είσαι μαζί μου, γιατί τότε στην Παλιά Διαθήκη ο Άγιος δεν μπορούσε να αγιάσει τους αμαρτωλούς, ο αμαρτωλός όμως μπορούσε να μολύνει τον Άγιο. Λέει έξερσε απ' μου. Και του λέει ο Κύριος, ο Ιησούς, λέει μη φοβού, αλλά ακολούθησέ με και θα σε κάνω ψαρά ανθρώπου. Κύριε είναι αμαρτωλός, μη φοβού, ακολούθησέ με. Όταν τον κάλεσε η Μάρθα και η Μαρία στο σπίτι και έκατσε η Μαρία να ακούσει και η Μάρθα έτρεξε στην κουζίνα να αρχίσει να ετοιμάζει να προσφέρει στους καλεσμένους, τους μαθητές του Ιησού που ήρθαν όλοι μαζί με τον Ιησού στο σπίτι τους, των αδελφών, και δεν τα κατάφερε και βγαίνει έξω παραπονούμενη, θυμωμένη, τη βλέπει τη Μαρία στα πόδια του Ιησού να ακούει και σταματάει και μαλώνει τον Κύριο. Δάσκαλε, δεν σε νοιάζει που μ' άφησε μόνη μου να παλεύω στη κουζίνα η αδελφή μου η Μαρία? Μάλωσέ τη και στείλ την μες στη κουζίνα. Μάρθα, Μάρθα, ξέρω ότι έχεις πολύ μέριμνα, κάνεις πολύ αγώνα, αλλά τώρα είναι ανάγκη να πάρει ο άνθρωπος την καλή μερίδα. Η Μαρία αυτό κάνει. Διάλεξε την αγαθή μερίδα, η οποία δεν θα της αφαιρεθεί από αυτής. Από τη μεριά του ο Θεός δεν αποσύρει το κάλεσμα, τα δώρα του, την πρόσκληση, τη σωτηρία. Αν κάποιος αρνηθεί τη σωτηρία, αυτό είναι το φοβερό που δεν λέω πριν λάβει, γευτεί και μετά τα περιφρονήσει, τα προσβάλλει, αυτό που λέμε λαϊκά ταυτίσει, τότε εκεί ο άνθρωπος έχει πράξει τη θανάσιμη αμαρτία. Για οποιαδήποτε άλλη αμαρτία, ο Θεός τον συγχωρεί και τον βοηθάει να συνέλθει και να ακολουθήσει την οδό της σωτηρίας. Έτσι λοιπόν αγαπητά αδέρφια, μείνετε λοιπόν και μιλάτε, να μάθουν όλοι για την ελπίδα, μην είστε νοθροί, αλλά μιμητέ των Αγίων που παραμείναν στη πίστη, που υπομένανε και κληρονόμησαν τις επαγγελίες. Διότι ο Θεός είναι που δίνει επαγγελία στον Αβραάμ και επειδή δεν είχε να ομώσει σε κάποιον μεγαλύτερο, όμωσε στον εαυτό του, λέγον βεβαίως ευλογών θέλω σε ευλογήσει και πληθύνων θέλω σε πληθύνει. Και έτσι μακροθυμήσας ο Αβραάμ έκανε υπομονή, έκανε ανεκτικότητα, έμεινε στην πίστη, προσμήνας λοιπόν με υπομονή απίλαυσε την επαγγελία, μακροθυμήσας λέει το κείμενο. Διότι μεν άνθρωποι ομνίουν στο μεγαλύτερο και όταν ορκίζονται το κάνουν για να σταματήσουν κάθε αντιλογία, για να βεβαιώσουν αυτό που λένε. Εδώ τώρα όμως ο Θεός θέλει να δείξει περισσότερο στους κληρονόμους της επαγγελίας το αμετάθετο της βουλής αυτού. Προσέξτε αγαπητά αδέρφια, κάθε λέξη και κάθε πρόταση κρύβουν πάρα πολλά νοήματα. Τι θα γίνει το σχέδιο του Θεού, τι θα εκπληρωθεί η βουλή του Θεού, τι θα συμβεί στον κόσμο, ό,τι και να συμβεί οι επαγγελίες του Θεού θα εκπληρωθούν. Και οι επαγγελίες του Θεού είναι αυτοί που τον πιστεύουν, αυτοί που θα τον αγαπήσουν, αυτοί που θα τον ακολουθήσουν, αυτοί που θα κάνουν υπομονή
αυτοί θα δούνε Θεού πρόσωπο, αυτοί θα γίνουν μέτοχοι Θείας φύσεως. Θα το δούμε όπως είναι. Για να δείξει λοιπόν το αμετάθετο της βουλής αυτού, ποια είναι η αμετάθετη βουλή του Θεού? Να μας σώσει. Ευχαριστούμε τον Θεό. Να γίνουμε όμοιοι με Αυτόν. Μεταχειρίστηκε μέσω του όρκων, ώστε με δύο πράγματα μετάθετα, για τα οποία αδύνατο να ψευστεί ο Θεός, δηλαδή ένα η αμετάθετη βουλή του Θεού και τ' άλλο ο όρκος. Έχουμε τώρα ισχυρή παράκληση, λέει το κείμενο, ισχυρή παρηγορία, σωστή μετάφραση. Έχουμε ισχυρή παρηγορία, εμείς που καταφύγαμε, εμείς που διαλέξαμε, εμείς που θέλουμε και κρατούμε την προκειμένη ελπίδα. Ποια είναι η προκειμένη ελπίδα? Η χάρη, το έλεος, η σωτηρία, η αιώνια ζωή, η θέωσή μας που μας παρέχει δωρεάν ο Ιησούς Χριστός με το θάνατό Του και την Ανάστασή Του. Γιατί καταφύγαμε και πιστεύουμε, έχουμε λοιπόν και κρατούμε και θα κρατήσουμε με τη χάρη του Θεού, θα μας βοηθήσει ο Θεός με τη δύναμή Του, την προκείμενη ελπίδα, την πίστη στον Ιησού Χριστό, στο έργο Του επί σταυρού και στην Ανάστασή Του. Την οποία προκείμενη ελπίδα, την πίστη μας αυτή, την έχουμε άγκυρα της ψυχής μας, ασφαλή και βεβαία. Το να τηρώ εντολές ανθρώπων, μάταιος κόπος. Και προσβάλλει το Θεό. Γιατί δεν τον σέβομαι. Γιατί με έδωσε σωτήρα. Με έδωσε βεβαιότητα. Μου έδειξε, αποκάλυψε τη βουλή Του. Μου έδωσε ελπίδα. Μου έδωσε ομολογία. Μου έδωσε το Πνεύμα το Άγιο. Μου έδωσε τα χαρίσματα αυτού. Μου έδωσε τις αποκαλύψεις αυτού για τη Βασιλεία του Θεού. Και εγώ αφήσω αυτά και θα πάω σε πράγματα ανασφαλή και αβέβαια, μη γέννητο. Έχουμε λοιπόν την πίστη μας αυτή, άγκυρα της ψυχής μας, ασφαλή και βεβαία, βεβαιωμένη, αξιόπιστη, που εισήρθε στο εσωτερικό του καταπετάσματος. Ο άρχοντας πίστεώς μας. Ευχαριστούμε, ο αρχηγός της πίστεώς μας. Εισήρθε στο εσωτερικό του επουρανίου ναού. Είναι ο Ιησούς που εισήρθε υπέρ ημών πρόδομος, γενόμενος από τον Θεό Αρχιερέας εις τον αιώνα κατά τη τάξη Μελχισεδέκ. Αμήν αγαπητοί, ο Θεός να μας ευλογήσει. Τον ευχαριστούμε για την Άγια Βουλή αυτού, για την ευδοκία αυτού, δια Ιησού Χριστού να ανακεφαλαιώσει πρώτα τα της γης. Διότι αγαπητά αδέρφια, η πρώτη ιή του Θεού είναι οι άγγελοι στον ουρανό και όσοι έχουν παραπέσει, εκπέσει, και μετά η δεύτερη ιή είναι οι άνθρωποι, αλλά πρώτα ο Θεός ανακεφαλαιώνει, σώζει δια Ιησού Χριστού τους ανθρώπους και μετά θα σώσει και τους αγγέλους, θα ανακεφαλαιώσει τα εν το ουρανό, όπως λέει στην επιστολή προς Εφεσίους. Ευχαριστούμε τον Θεό, διαβάζετε τις επιστολές των Αποστόλων, το Ευαγγέλιο του Ιωάννου, τις πράξεις των Αποστόλων, για να καταρτιστείτε στη βάση της αλήθειας μετά την Ανάσταση του Ιησού Χριστού, το οποίο αυτό τώρα είναι το θέλημα του Θεού. Αμήν.